Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft και έχω κατεβάσει ένα map, αλλά δεν ξέρω και τόσο γιατί δεν μου παίζει, να πω την αλήθεια. Δηλαδή θα μπω εδώ πέρα και θα με βγάλει κάπου αλλού. Οπότε θα σταματήσω το βίντεο ή για να βρω το map ή για να κατεβάσω ένα άλλο, εντάξει. Και επιστρέψαμε. Να ξέρετε τώρα δεν κάνω, επειδή βαριέμαι. Και γι' αυτό στα άλλα βίντεο δεν μιλούσα. Θα με ακούτε μερικές φορές, αλλά όχι και τόσο συχνά. Για να ξέρετε θα έχει λίγο lag γιατί το tablet μου δεν είναι και τόσο καλό. Έχω αυτό το texture pack και μου κολλάει και χωρίς αυτό το texture pack ποτέ. Πάμε. Level 1. Έλα. Sorry λίγο, αλλά μου κολλάει υπερβολικά. Σε εσάς μπορεί να μας κολλάει, αλλά σε μένα κολλάει πάρα πολύ. Για να ξέρετε. Πρώτον που θέλω να πάμε. Τι είναι αυτό. Κάτι θέλω να χτυπήσω. Έπρεπε να πατήσω τη λάβα. Εκεί. Δεν το έχω καταλάβει ακόμα αυτό. Έχει πέρα. Γι' αυτό ακούγεται από κάτω μια λάβα. Να δούμε αν έχει κάτι. Έχει. Και τώρα ακόμα δεν είμαι λίγο καλός στην που και έπεσα μέσα, παιδί. Το tablet μου κολλάει. Ναι. Ήταν το level. Πάτα start τώρα. Για πάλι. Μην ρωτήσετε γιατί, αλλά είναι εύκολο που το φαίνεται. Άρα, περιμένετε λίγο. Να βάλω αυτά εδώ μέσα. Ναι, είναι η καινούργια ενημέρωση του τέτοιου. Πού είναι το κουμπί. Ωραία, να το. Έλα, μη λαγκάρεις. Άντε, πολλά. Ωραία. Και κι άλλα, άντε. Για λίγο το λάγκαρα, αν το είδατε. Level 3. Τώρα λογικά, ναι. Παντού υπάρχει ξύλο. Ωραία, πάμε.
Πάντως ωραίο μ' άρεσε. Τι αυτό ήταν, τι καλό. Ναι. Τώρα έχω για τη ζωή σου. Ωραία, πάμε εδώ. Μάλλον τελείωσε. Εκεί εντάξει δεν τελείωσε. Απλά λαγκάει λίγο. Άμα σας άρεσε το texture pack θα το βρείτε από το add-ons. Ναι, add-ons. Και έχει και maps εκεί μέρα και μπορείτε να κατεβάσετε. Άμα σας άρεσε το texture pack και κάτι άλλο. Για να ξέρετε θα κάνω βίντεο Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Τέτοιες μέρες. Την Κυριακή, μπορεί και Κυριακή, απλά αυτή την Κυριακή δεν μπορώ και θα πω θάλασσα. Και ναι, μερικές φορές... Να είδατε πως λαγκάρει, είδατε. Κάνω το πρώτο σε αυτό πέσω. Thanks for playing. Απλά σε φώτο. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Δεν το πατήσω. Το κομμάτι μπλοκ δεν το ήξερα. Και τι μπορώ να κάνω αυτό τώρα. Όλα και όλες τέτοιες. Άμα θέλω θα πάμε και σε κι άλλο map. Απλά... Τι έξυπνος, έβαλε... Ναι, όπως έλεγα πριν θα πάμε και σε άλλο map. Και μετά θα το κλείσω, νομίζω. Ναι, δεν θα το κλείσω, εντάξει. Και ναι, αυτό ήταν. Θα πάω να βρούμε κι άλλο ένα map. Και μετά θα ξαναγυρίσουμε. Και επιστρέψαμε. Βρήκα ένα map. Σκάσε. Πού είναι. Θα διαγράψω με 27. Μου κολλάει το tablet πάνω. Και μου τρώει και MB. Άμα θέλετε γράψτε μου κάτω στο σχόλιο. Άμα θέλετε τι παιχνίδι θέλετε να γράψω. Να παίξω βασικά, όχι να γράψω. Να παίξω. Αλλά να ξέρετε με πολλά MB δεν μπορώ να το παίξω. Γιατί έχω χάλια tablet. Παρόλο που είναι MLS. Που μας έβγαλε πάλι σε ένα άκυρο μέρος. Αυτοί που κάνουν τα maps και δεν βάζουν από πού να ξεκινάει. Αυτός που θα το παίξουμε. Μου σπάει πάρα πολύ τα νεύρα. Κάτσε γιατί τώρα έκανα βλακία πάλι. Να το σκάψουμε. Θα πέσουμε εμείς στη λάκη, ξέρω.